Κοιτάξτε πόσο ζουμερή είναι. Πάμε να δούμε πως την κάναμε. Πριν ξεκινήσουμε να μαρινάρουμε, θα μπονάρουμε το κρεατάκι να φύγουν τα υγρά, το αιματάκι που έχει βγει. Μετά, πρώτο πράγμα, αλατάκι και στις δύο πλευρές αλάτι. Αλλά τα μπαχαρικά είναι στη δικιά σας τέτοιο, ό,τι θέλει ο καθένας. Το ρίξουμε πλευρά. Εγώ ρίχνω αλάτι, πάπρικα, πιπέρι και λίγο ρίγανη. Και ρίγανη εγώ ρίχνω από τη μία πλευρά. Τώρα θα κάνουμε ένα ελαφρύ μασάζ. Εγώ λάδια δεν θα βάλω γιατί είναι χοιρινό και έχει αρκετά λιπάκι. Μην βάλουμε κι άλλο λιπαρό στοιχείο γιατί θα βάλουμε βουτυράκι στο τηγάνι για να τη φτιάξουμε. Τώρα ρίχνουμε μια αρκετή ποσότητα βούτυρο και περιμένουμε μόλις ζεσταθεί το τηγανάκι με το βούτυρο, πετάμε πάνω την μπριζόλα. Τώρα που έχει ζεσταθεί, παίρνουμε την μπριζόλα μας. Κοιτάξτε πόσο ζουμερή είναι. Πάμε να δούμε πως την κάναμε. Πω νόστιμη. Αν ήταν 8 στα 10.